Ένας πασίγνωστος Γερμανός θεολόγος του 20ου αιώνα, ο Ρούντολφ Μπούλτμαν, νομίζω αυτός ήταν, έλεγε ότι εμείς οι χριστιανοί, οι ερευνητές της βίβλου, μελετούμε την Καινή Διαθήκη και έχουμε την εντύπωση ότι και ο Ιησούς ήταν χριστιανός. Και ξεχνούμε το πασίβιλο και το προφανές, ότι ο Ιησούς δεν ήταν χριστιανός, ήταν Εβραίος. Όταν το διάβασα αυτό, μου ήρθε να γελάσω. Δεν το κατάλαβα, ήμουν φοιτητής και δεν το είχα καταλάβει. Μετά από μισό αιώνα έχω καταλάβει κάτι. Ακούστε λοιπόν αγαπητοί να δείτε πώς μέσα σε 20 χρόνια, από το 30 μετά Χριστόν που ζει ο Ιησούς έως το 50 μετά Χριστόν που ζει ο Παύλος, έχει ανταλλάξει η αντίληψη περί της σωτηρίας. Σας θυμίζω τη σκηνή, που είναι πολλές σκηνές, μπορεί να είναι η ίδια σκηνή σε δυτή διήγηση ή μπορεί να είναι διαφορετικές σκηνές. Τέλος πάντων πηγαίνει κάποιος πλούσιος ή νεαρός, συνοπτικά Ευαγγέλια, στον Ιησού και το ρωτά, δάσκαλε αγαθέ, τι πρέπει να κάνω για να κληρονομήσω την αιώνια ζωή ή για να μπω στη Βασιλεία του Θεού, το ορθότερο. Πέρα από το γεγονός ότι του λέει ο Χριστός, γιατί με λες αγαθό, ο αγαθός είναι ένας, ο Θεός. Ένας είναι αγαθός ο Θεός, γιατί με λες εμένα αγαθό, του λέει ο Ιησούς, τη φοβερή αυτή κουβέντα, του είπε κάτι πολύ απλό, να τηρεί τις εντολές. Να τηρεί τις εντολές του Δεκαλόγου. Τίμα τον πατέρα σου, φωνεύσου, κλέψου, μοιχεύσεις, έτσι δεν είναι. Και όταν σε άλλη περίπτωση μιλά ποιες είναι οι εντολές, οι μεγάλες, η μεγαλύτερη εντολή, απαντά με το σεμά. Άκουε Ισραήλ, Κύριος ο Θεός ημών, Κύριος εις εστί. Ο αυστηρός μονοθεϊσμός. Σεμά Ισραήλ, Αντωνάι Ελοένου, Αντωνάι Εχάντ. Αλλά εντύπωση κάνει ότι θεωρεί ως σωτηρία ο Χριστός, ο Ιησούς, και λέει στον ρωτώντα ότι για να σωθείς πρέπει να ακολουθείς τις εντολές του Μωσαϊκού νόμου, την Τωρά. Το ακούμε αυτό σήμερα ή το διαβάζουμε όσοι διαβάζουν τα Ευαγγέλια και λέμε τι ωραίος Εβραίος ήταν αυτός. Εβραίος Ραβίνος. Να τηρείς τις εντολές του νόμου. Και όταν του λέει στη διήγηση, μα τη στηρώ από παιδί, του απαντά ο Ιησούς, τότε έχει μείνει κάτι, πούλα την περιουσία σου στους φτωχούς και ακολούθησέ με. Και εκεί βέβαια φοβήθηκε και αρνήθηκε ο πλούσιος κλπ. Άρα, όταν διαβάζουμε συναφή εδάφια περί του τι εννοούσε ως σωτηρία ο Χριστός, ο Ιησούς, είναι να τηρείς τον εβραϊκό νόμο. Να τηρείς τις 10 εντολές. Και αν θες να μπεις και στην ομάδα του Ιησού, να μην έχεις προσωπική περιουσία. Αυτό που διάβασα και μετά από 2.000 χρόνια, μετά από 200 χρόνια, όχι 2.000, λάθος, ο Άγιος Φραγκίσκος της Ασσίζης. Να μην έχεις τίποτα δικό σου. Προσέξτε τώρα. Φανταστείτε τον ίδιο νεαρό, των διηγήσεων αυτών, μετά από 30 χρόνια, μετά από 20 χρόνια, να κάνει την ίδια ερώτηση στον Απόστολο Παύλο. Στην Έφεσο, πού θέλετε, στους Φιλίππους, στην Κόρινθο, στη Γαλατία, και να του λέει το Απόστολο Παύλου, αδελφέ, τι πρέπει να κάνω για να κληρονομήσω την αιώνια ζωή ή για να μπω στη Βασιλεία του Θεού που έρχεται. Θα του έλεγε ο Παύλος να τηρείς τον εβραϊκό νόμο? Αυτό θα του έλεγε? Όχι. Γιατί ο Παύλος κινείται εναντίον της περιτομής. Έτσι δεν γράφει ο ίδιος στην επιστολή προς Γαλάτας. Ο Παύλος θα του λέγε, για να μπει στη Βασιλεία του Θεού, πίστεψε στον Ιησού ως σωτήρα. Δεν θα του λέγε να τηρείς τις εντολές. Ούτε θα του λέγε, πούλα την περιουσία σου και ακολούθησε με. Έτσι δεν είναι? Άρα λοιπόν, άλλη έννοια σωτηρίας δίνει ο ίδιος ο Ιησούς, που ποιος μπορεί σήμερα να ακολουθήσει, παρά μόνο οι μοναχοί στα μοναστήρια, και άλλη
ιδέα σωτηρίας δίνει ο Παύλος. Είναι αυτή που δεχόμαστε και εμείς σήμερα ως λαϊκοί ή ως μέλη της Εκκλησίας ή ως σημερινοί χριστιανοί. Να πιστέψουμε ότι ο Ιησούς είναι ο σωτήρας. Χωρίς να πουλήσουμε την περιουσία μας στους φτωχούς.